κάνετε γιδάκια μου? Πώς είσαστε? Μπήκαν οι ζέστες, Σκάμε, σκάμε! Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα συζητήσουμε ένα θέμα που είναι πάντα επίκαιρο. Πάντα απασχολεί γυναίκες, άντρες, μικρούς, μεγάλους. Πώς να ρίξεις μια χιλόπιτα? Ποιοι είναι οι τρόποι που χρησιμοποιούμε και θα χρησιμοποιούμε forever? Νούμερο 1. Η κλασική απάντηση για να αποφύγεις κάποιον και να ρίξεις έτσι ευγενικά τη χιλόπιτά σου είναι να του πεις έχω αγόρι, οπότε τι κρίμα που δεν μπορεί να γίνει κάτι μεταξύ μας. 2. Σε βλέπω σαν φίλο και δεν θα ήθελα ποτέ να χαλάσει αυτό το υπέροχο που έχουμε. Αυτή είναι η πιο συνηθισμένη ατάκα και μη, εννοείται ότι πιάνει, αλλά πλέον όλοι μας γνωρίζουμε ότι πολύ απλά τη λέμε για να αποφύγουμε τον άλλον και ότι δεν ισχύει κάτι τέτοιο. 3. Είναι μια πιο προχωρημένη ατάκα, την οποία βέβαια τώρα τα τελευταία χρόνια τη χρησιμοποιούν αρκετά. Είναι να πεις είμαι λεσβία ή είμαι γκέι. Το να έχεις αποφύγει τον άλλον, εκτός αν είναι βιτσιόζος ή λίγο έτσι ανομαλιάρης και γουστάρει κάτι τέτοιο. Γιατί υπάρχουν και αυτά, πιστέψτε με. 4. Δεν είμαι σε φάση για σχέση. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το αναλύσουμε σε κάποιο άλλο βιντεάκι. Τι σημαίνει δεν είμαι σε φάση για σχέση? Πώς ξέρεις πότε θα είσαι σε φάση για σχέση και αν είσαι σε φάση για σχέση? Δεν καταλαβαίνω. 5. Είμαι κολλημένος ή κολλημένη με τον την πρώην μου. Πολύ συνηθισμένη ατάκα και αυτή. Κάποιες φορές είναι αληθινή, δηλαδή το άτομο παίζει να λέει αλήθεια, αλλά πιστέψτε με, τις περισσότερες φορές no. Αυτό που προτείνω εγώ γενικά να κάνετε ή να λέτε σε ανθρώπους που δεν γουστάρετε ή δεν θέλετε να είσαστε μαζί του, είναι πολύ απλά να λέτε την αλήθεια. Π.χ. δεν είσαι του στυλ μου, δεν μου αρέσεις, δεν νομίζω ότι ταιριάζουμε και ότι μπορεί αυτό το πράγμα να λειτουργήσει μεταξύ μας. Πείτε την αλήθεια. Δεν είναι δύσκολο, η αλήθεια μπορεί να πονάει, αλλά ποτέ δεν πληγώνει όσο το ψέμα. Thug life, YOLO! Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Καλές διακοπές. Θα τα πούμε ξανά σύντομα με νέο βίντεο. Γεια σας γιδάκια!